Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. It's a pleasure. Θα ήθελες να μας πεις λίγο τι είναι η LifeBit, τι κάνει η LifeBit. Ναι, η LifeBit είναι αυτή τη στιγμή η νούμερο 1 εταιρεία στον κόσμο που it's bringing to life ουσιαστικά precision medicine, προσωποποιημένη ουσιαστικά ιατρική. Δουλεύουμε κατά βάση με κυβερνητικούς οργανισμούς και μεγάλες φαρμακευτικές across the world, όπου αναλαμβάνουμε προγράμματα σε population scale, ουσιαστικά στον πληθυσμό, για να συλλέγουμε όλα τα γενετικά και κλινικά δεδομένα και μετά να βοηθάμε ουσιαστικά δίνοντας όλο το software, όλο το λογισμικό, να βοηθήσουμε ουσιαστικά στη διάγνωση των ασθενών, από τους οποίους συλλέγουμε όλα τα κλινικά και γενετικά δεδομένα, και μετέπειτα ουσιαστικά την έρευνα, κυρίως έρευνα to discover more drugs and therapeutics, ουσιαστικά περισσότερα φάρμακα και καλύτερες θεραπείες. Amazing. Και ο αντίκτυπος πρέπει να είναι πραγματικά πολύ μεγάλος και είναι και ένας χώρος, το precision medicine, αρκετά μεγάλο industry και ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλές εταιρείες. Το να είστε leaders σε αυτό το χώρο νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι hard-earned και impressive. Ναι, σίγουρα. It's a lot of work, it's a lot of challenges. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία είναι που δεν έχουν ξαναγίνει, never done before, ουσιαστικά. Και ναι, σίγουρα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Πού μεγάλωσες, πού γεννήθηκες? Εδώ, Αθήνα ουσιαστικά, Αρτέμιδα, όπου εκεί και ζουν ακόμα οι γονείς μου, αλλά εκεί έκανα ουσιαστικά δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Και μετά σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, πληροφορική με εφαρμογές στη βιοιατρική. Και από εκεί έφυγα, έκανα το ένα μου μάστερ εδώ στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο ΕΚΠΑ ουσιαστικά. Και από εκεί μετά έφυγα για το εξωτερικό, όπου αρχικά Σουηδία, όπου έκανα ένα δεύτερο μάστερ εκεί και άρχισα να δουλεύω σαν bioinformatics engineer, που λέγεται, βιοπληροφορικάριος ουσιαστικά, και από εκεί και πέρα PhD, travel the world, Βαρκελόνη, Γερμανία, Αμερική, Λονδίνο, eventually. Και ουσιαστικά το trajectory was engineer, turn to bioinformatician, turn eventually to researcher, turn eventually to entrepreneur. Ναι, οπότε. Η στιγμή που ξεκινάς και κοιτάς λιγάκι το κομμάτι της επιχειρηματικότητας και φεύγεις από το κομμάτι της έρευνας και των PhDs, είναι στο Λονδίνο, σωστά? Ναι, και πιο πριν. Ουσιαστικά, όταν πλέον ήδη έφυγα από Σουηδία και ήμουνα με δύο minds, ας πούμε, να κάνω PhD ή να δουλέψω στο industry, άρχισα να κοιτάω όλα τα options. Και σε εκείνη τη φάση ουσιαστικά έκανα και ένα MBA από το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο εδώ στην Ελλάδα, γιατί ήμουν ήδη στο εξωτερικό, οπότε δεν γινότανε. Οπότε ήδη εκεί άρχισα, ας πούμε, να μπαίνω, να παίρνω κάποιες, ας πούμε, βασικές γνώσεις στην επιχειρηματικότητα, αλλά περισσότερο, μπορώ να πω, το exposure κυρίως στο entrepreneurship, ήταν όταν πλέον ήμουνα στη Βαρκελόνη, έκανα το διδακτορικό μου, δούλευα σε ένα μεγάλο ερευνητικό Ινστιτούτο και σε εκείνη τη φάση με άλλους ερευνητές και φίλους αποφασίσαμε to fund my first company, το Innovation Forum, που είναι και αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο network entrepreneurial scientists που λέμε, ουσιαστικά για επιστήμονες που θέλουν να κάνουν το επιχειρήν που λέμε, έτσι. Να μην, ας πούμε, φεύγοντας από το ακαδημία, their only option is to work in an industry, but actually to create companies. Οπότε το Innovation Forum ήταν γενικά και εκεί που έφτιαξα το network και ουσιαστικά έκανα a lot of exposure to it.
Το οποίο Innovation Network, το Innovation Forum υπάρχει ακόμα. Το Innovation Forum υπάρχει ακόμα. Έγινε expand ουσιαστικά όταν το ξεκινήσαμε μέσα σε 4 χρόνια. Έγινε expand από τίποτα 5 άτομα σε 200 κάτι άτομα σήμερα που κάνουν around the network. Είναι όλο non-for-profit, είναι όλοι ουσιαστικά 90% ουσιαστικά volunteers. Είναι όλοι ουσιαστικά ερευνητές, διαφορετικού PhDs, master students, postdocs, αλλά από την άλλη επίσης έχουμε και industry leaders across the globe που κάνουν επίσης volunteer their time. Και το mission του Innovation Forum ακόμα και σήμερα είναι two things. Number one is to do educational events across the globe. Now it has presence across 3 continents, Europe, Asia and US. Many different locations, many different cities. Οπότε το ένα του mission είναι να κάνει different educational events that range from scientific events like future of immunotherapies in oncology and so on and so forth to business like invest in innovation and so on and so forth. Και το δεύτερο mission είναι ουσιαστικά να κάνει scout startup ideas και να bring forward entrepreneurial scientists και να τους κάνει connect με investors και opportunities στα διαφορετικά hubs, να μπορούν να αρχίσουν να κάνουν fund εταιρείες. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Έχεις κάποια metrics, κάτι έχει αρχίσει να έχει traction αυτό το network, το community που έχει χτιστεί στον κόσμο? Ναι. Αυτή τη στιγμή, όπως είπα, υπάρχουν πάνω από 200 μέλη που τρέχουν το network, αλλά γενικά έχει σαν scientists, ας πούμε, members. It has now, I don't know, like several, 50,000 or more, maybe. Okay, amazing. People. Και ακούγεται κάτι που ίσως είναι ενδιαφέρον να είμαστε και εμείς σαν Endeavor Connected μαζί του. I think με μεγάλη χαρά. Ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Να υποθέσω ότι κάπου εκεί γνωρίζεις και τον co-founder, εκεί μέσα σε αυτό το δίκτυο. No, με τον Παύλο γνωριστήκαμε, ο Παύλο co-founder μου, όταν ξεκινήσαμε το PhD. Ξεκινήσαμε το PhD together. Στο Λονδίνο. Στη Βαρκελόνη. Στη Βαρκελόνη, okay. And then from there we started also working together then σαν ερευνητές και it took from there. Και πώς προέκυψε η ιδέα, ποιο ήταν η στιγμή που αρχίζετε και καταλαβαίνετε ότι έχω ένα πρόβλημα, το ξέρουμε ποιο είναι, let's go and nail this? Ήταν λίγο αυτό που εγώ ονομάζω end user innovation, όπου δεν ήταν ποτέ το τέτοιο του να κάνουμε εταιρεία. Εμείς η δουλειά μας ήταν να κάνουμε ανάλυση όλων αυτών των big data, όλα τα γενετικά κλινικά δεδομένα, που σε εκείνη τη φάση, τώρα μιλάμε για σχεδόν 8 χρόνια πριν, ας πούμε, όταν εμείς ξεκινήσαμε το δακτορικό, υπήρχαν 10 μόνο Ινστιτούτα και οργανισμοί στον κόσμο που είχαν, ας πούμε, αυτά τα μεγάλα δεδομένα. Δεν υπήρχαν much of organizations out there. Οπότε και ο περισσότερος χρόνος μας was wasted on αυτό που λέμε τα computation και data management challenges, παρά να γίνεται focus, ας πούμε, στο science και στο results, στην έρευνα ουσιαστικά. Οπότε και σε εκείνη τη φάση ήμασταν του τύπου we have to do something about it. Και στο group δεν ήμασταν μόνο εμείς, ήταν και άλλα άτομα, περισσότεροι είχαν engineering background, so we're just like, come on guys, there's something we can engineer, let's do it. Και ούτως ή άλλως το focus του lab και της δουλειάς μας ήταν to build different computational methods, and that's what we did. And we built several different computational methods, και many of those έγιναν very popular. Οπότε άρχισα σε εκείνη τη φάση and because a lot of the things that we were building were becoming very popular, we ended up having like να θεωρούμαστε thought leaders. Και όχι μόνο να μας προσεγγίζουν ουσιαστικά άλλοι ερευνητές και να χρησιμοποιούν τα tools μας, τις μεθόδους μας και αυτά, αλλά και άτομα από το industry. Και εκεί αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε ουσιαστικά ότι αυτό που εμείς βλέπαμε σαν το niche problem το οποίο είχαμε, άρχισε ουσιαστικά να γίνεται το reality of the everyday life, και ότι more and more organizations, outside especially of academia and research, άρχισαν να έχουν αυτά τα δεδομένα και να χρειάζονται αυτές τις λύσεις. Και προφανώς εμείς ξέρουμε πάρα πολύ καλά και το πρόβλημα και το πώς να το κάνεις deal το πρόβλημα, αλλά ξέρουμε επίσης πάρα πολύ καλά τι technology χρειάζεται, τι υπάρχει και τι υπάρχει από solutions out there.
Οπότε εκεί ήταν η ιδέα για τη LifeBit. Και from there, obviously, I decided I was like, I want to have a tech company. So we applied for Techstars, so world's best technology accelerator. And as I like to say, I always mention Max Kelly, who was at that point the managing director of Techstars, who literally saw me first time pitch at the Women Who Tech Startup Challenge in London, actually. And then he gave me this opportunity, and then I interviewed for Techstars, and then we got selected. And we, as I like to always say, we entered Techstars with a project, not a company, and we exited Techstars with a company. And we didn't know, like when we came to Techstars, we were very naive about it. We were like, look, this is the problem, we know it very well, this is where we see the world going, this is how this data is going to grow. Βλέπαμε πάρα πολύ καλά πώς αυτά τα δεδομένα θα χρησιμοποιούνται, κυρίως στον τομέα της ιατρικής και πέρα από τον τομέα της ιατρικής ουσιαστικά. And Techstars, I don't think they were even kind of like fully understanding it either, but they were like, we're here to actually, because it's very American, so it has a different mentality. They took a chance. They were like, we can see this, and it's just like, it's either, it's definitely going to happen. It's just like, we just don't know the timing on it, but we're just going to trust you that it's going to happen within the time frame that you are telling us. So we're going to take a chance. Νομίζω το case σας είναι από αυτά που γίνεσαι πολύ πιο excited για το potential impact και το μπορείς να το φανταστείς αυτό που λες, αν πετύχει, μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Rather than τα technicalities, τα οποία ενδεχομένως να είναι πολύ δύσκολο να τα κάνει κάποιος που δεν είναι outside the deep tech. Από τον deep tech χώρο, ίσως δεν μπορεί να το κάνει και πολύ εύκολα follow. Ναι. Και το μεγάλο ρίσκο εκεί πέρα είναι ότι προφανώς το hit and miss, έτσι, το ότι αν πετύχει προφανώς θα είναι great, αλλά αν δεν πετύχει δεν θα είναι. Αλλά και το άλλο όμως μεγάλο ρίσκο είναι το timing, ότι ξέρεις ότι κάποια στιγμή θα πετύχει, θα το κάνει κάποια εταιρεία, αλλά είναι το σωστό timing, έτσι. Και για μας αυτό το timing ήταν very critical in many ways, δηλαδή όταν θυμάμαι, we got very fast the seed round, we closed 3 million and we started building the product. Και στους πρώτους 6 μήνες ουσιαστικά που είχαμε, όχι ότι είχαμε sellable product, αλλά we had the first product and I was pushing to do co-development. Λέω, forget selling, we're deep tech, it's going to take us time, but let's get something out there in our future users kind of like hands. Και θυμάμαι, ας πούμε, στους πρώτους 6 μήνες, όταν αρχίσαμε να κάνουμε trial το product με κάποιες φαρμακευτικές και κάποιους άλλους ερευνητικούς οργανισμούς, no one was in cloud. And we were effectively at that point building what was a cloud operating system. And the pharma wasn't even in cloud. And no one even had like more than, collectively, the whole pharma industry at that point didn't even have more than 100,000 or data from 100,000 από 100,000 ας πούμε, patients, έτσι. Οπότε, you come back to your board με όλα αυτά τα kind of like results of like the market research ουσιαστικά. Οπότε το board είναι, wow. Και it was a very dramatic discussion. It was just like, let's try to do another copycat of like a standard bioinformatics solution που είναι very niche, με μουσουτού, που θα μπορεί να χρησιμοποιείται για πολύ. Και κάναμε pushback σε εκείνη τη φάση και λέμε όχι, ότι το ρίσκο είναι αυτό, το ξέραμε, we never lied to you, we want to do what we think it's the future. Και επειδή πήραμε αυτό το bet, αλλά μετά άλλαξε πάρα πολύ ριζικά, δηλαδή in the next, ας πούμε, 2 years που και στη LifeBit πήρε να βγει fully στο market, ήταν εντελώς different story. Μετά είμαστε... Είχε αλλάξει και το industry. Εντελώς το industry, το market. Πρέπει να είναι exponential το μέγεθος των data που ήταν γίνεται exponential, δηλαδή από εκεί που δεν υπήρχαν ούτε 100.000 ασθενείς collectively, όλο το industry. Μιλάμε τώρα ότι είμαστε στο realm of like millions of patients coming forward. Δηλαδή είμαστε εκατοντάδες χιλιάδες και πάμε τώρα δηλαδή στον επόμενο χρόνο και μιλάμε για εκατομμύρια ουσιαστικά ασθενείς που γίνεται ανάλυση των γενετικών τους δεδομένων και περισσότερο από την ανάλυση των γενετικών δεδομένων γίνεται αυτό που λέμε το integration, δηλαδή τα γενετικά δεδομένα αρχίζουν να αναλύονται
μαζί με τα κλινικά δεδομένα, τα lifestyle data και πάμε και το family history ήδη και όλα τα σχετικά που συζητούσαμε πιο πριν. Πραγματικά το μυαλό θολώνει αν σκεφτεί κανείς πόσο κομμάτι του industry ακόμα δεν έχει εξερευνηθεί και πόσα δεδομένα από διαφορετικές φάσεις ενός ασθενή, ενός ανθρώπου μπορούν να συνδυαστούν για να βγάλουν αποτελέσματα τα οποία ακόμα δεν τα χρησιμοποιούμε για να προβλέψουμε, για να παλέψουμε ασθένειες ή όλο αυτό το... Ναι. Άμα σκεφτείς ότι, δηλαδή, πέρα από τα νούμερα, άμα σκεφτείς ότι πάλι μιλάμε για πόσο, όταν ξεκινούσε η LifeBeat, μιλάμε για 4,5 χρόνια πριν, έτσι, δεν είχαμε ούτε καν 100.000 ασθενείς, έτσι, collectively. Και τώρα, ας πούμε, το UK έχει κάνει ήδη launch για newborn program, δηλαδή να γίνεται αλληλούχηση των γενετικών δεδομένων σε μωρά. Έτσι μιλάμε αυτή τη στιγμή, με στόχο την πρόληψη σπανίων νόσων και undiagnosed diseases, έτσι. Δηλαδή, πέρα από τα νούμερα, άμα σκεφτείς το impact και από πού ξεκινάμε και το mentality, ας πούμε, είναι φοβερό. Έχεις μια φράση που μου αρέσει πολύ, που λες ότι τα γενετικά δεδομένα θα γίνονται και είναι on the process of becoming that big που θα ξεπεράσουν τα δεδομένα του YouTube και του Facebook combined. Ναι, του Twitter, ναι. Του Twitter, okay. Και του Facebook, φαντάζομαι. Καλά, φαντάζομαι, ναι. Σίγουρα θα το ξεπεράσουν κατά πολύ, γιατί μιλάμε τώρα για εξωφρενικά μεγάλο όγκο δεδομένων, το οποίο μπορεί να γίνει collected. Ναι. Μας είπες πριν ότι ξέρατε πολύ καλά όταν μπήκατε και στο Techstars και ξέρατε πολύ καλά ποιο είναι το πρόβλημα και ποιο μπορεί να είναι το solution. Ναι. Και είμαι σίγουρος ότι και θα ήθελα πολύ να μας πεις και λίγο για το Techstars το experience, αλλά είμαι σίγουρος ότι όταν χρειαστεί και να πιτσάρετε στο Techstars τι θέλετε να κάνετε, πρέπει να ήταν πολύ ξεκάθαρο ποιο είναι το πρόβλημα και πρέπει να ήταν κάτι το οποίο το καταλαβαίνει ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι και εκτός από αυτό το industry. Ναι. Ποιο ήταν, θες να μας πει λίγο, να μας το περιγράψει αυτό το πρόβλημα, ποιο είναι ακριβώς το πρόβλημα το οποίο προσπαθείτε να λύσετε? Ναι. Ουσιαστικά το πρόβλημα είναι πάρα πολύ απλό άμα το σκεφτείς. Σε όλη την ανθρώπινη ιστορία, έτσι, human history, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι δύο πράγματα. Είναι να καταλάβουμε τι προκαλεί τις ασθένειες, έτσι. Και όχι μόνο τις ασθένειες, αλλά γενικά the phenotypes, life as a whole, έτσι. Και είναι η πρώτη φορά ουσιαστικά στο human history που πλέον ξέρουμε ακριβώς όταν παθαίνουμε μια νόσο ή όταν πρόκειται για μια νόσο, ξέρουμε ακριβώς πλέον ποιες είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν ώστε να μπορεί να βρεθεί μια θεραπεία σε αυτή τη νόσο. Πάρε για παράδειγμα όταν έγινε η όλη ιστορία με το COVID, έτσι. Δεν ήταν ποτέ a matter of like, τι είναι αυτή η ασθένεια, δεν καταλαβαίνουμε τίποτα και χρειαζόμαστε 20 χρόνια, ας πούμε, έρευνας. Ήτανε πάρα πολύ ξεκάθαρο ότι είναι ιός και μετά έπρεπε να απαντηθούν κάποιες ερωτήσεις του τύπου τι πρωτεΐνη είναι, φαντάζομαι. Ναι, ποια είναι ουσιαστικά, ποιο είναι το target του ιού. Ήταν πολύ ξεκάθαρα τα πνευμόνια, αλλά δεν είναι ακριβώς τα πνευμόνια. Είναι περισσότερο ουσιαστικά το αρτηριακό σύστημα και τα σχετικά. Μετά είναι του τύπου ποιες πρωτεΐνες εκφράζονται, πώς μπορούμε να φτιάξουμε vaccines, αν υπάρχουν antibiotics, this, that. Αν υπάρχουν genetic factors, lifestyle factors, γιατί κάποια άτομα, ας πούμε, παθαίνουν περισσότερο... They have a severe response to COVID, ενώ κάποια άλλη ουσιαστικά είναι σχεδόν ασυμπτωματική κλπ. Και ουσιαστικά το δεύτερο πράγμα που έχει γίνει, το δεύτερο κοσμοϊστορικό, ας πούμε, γεγονός είναι ότι για πρώτη φορά ξέρουμε επίσης, έχουμε όλα τα δεδομένα για να απαντήσουμε αυτές τις ερωτήσεις. Και the fastest way to do it is data. Έτσι, γιατί προφανώς μπορείς να κάνεις πάρα πολλά experiments, αλλά experiments take time and data is much faster. Έτσι. And it can give you much more comprehensive results. Οπότε είναι πάρα πολύ απλό. Το πρόβλημα που προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να λύσουμε με τη LifeBeat είναι we want to make sure that every data that can be used out there to cure diseases, it is used. And it is used in combination. And if you are thinking, and it's a little bit, like, especially, when you go to Techstars, now it sounds more plausible, right?
But when you go to Techstars, it's like, imagine like Google, you know, pitching maybe for the first time and saying like, our mission is to organize the world's data. And there wasn't even internet. Internet had just started and people were just like, what are you talking about the world's data? So we are effectively coming into Techstars, we were pitching for the same thing. And a lot of investors were like, and people were like, what are you talking about? Show me this data and how are you going to combine it? And it's the same thing like, you know, when Google was first pitching, someone saying like, show me the internet data. And at that point, internet didn't have like even like, you know, everything Accessibility. No, nothing was standardized. Τίποτα δεν ήταν ομοιογενές. So it was just like, how are you going to even do it? You know, it's just like a different thing. And we have exactly the same challenges. So when we are coming and saying that we are going to be building the full spectrum technology to basically take all of data that can be used to effectively cure diseases and combine it and use it for that, the whole world is just like, or the whole world, the different investors is like exactly how you are doing it and so on and so forth. And we have all of the typical challenges. None of our data is in place. It is distributed exactly across the world. A lot of that data cannot move. It's not homogenized. Δεν είναι σε ένα format ουσιαστικά όλα τα data κλπ. Είναι πολύ hopeful και νομίζω ότι το μήνυμα είναι πολύ, πολύ positive. Ναι. Λες ότι για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία ξέρουμε ποιες είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να ρωτήσουμε για να κάνουμε fight και prevent any disease. Ναι. Και έχουμε και όλα τα data για να τις απαντήσουμε αυτές τις ερωτήσεις. Έχουμε πολλά από τα data τα οποία χρειάζονται και όσο πάμε, κάνουμε generate more and more of that data, έτσι. Amazing. Και άρα θα λέω ότι κάπως καταλαβαίνω ότι μάλλον το mission της Livebit είναι, τουλάχιστον έτσι πώς το καταλαβαίνω εγώ, είναι leave no question unanswered. Ναι, ακριβώς. No disease-related question unanswered. Ακριβώς. Amazing. Το Techstars πώς ήταν σαν εμπειρία? Τέλειο. Γενικά το κάνω, το συνιστώ... Αναπιφύλακτα που λέμε, ναι, ευχαριστώ. Κάνω τις λέξεις μου στα ελληνικά. Ναι, ήταν amazing experience. Και το Techstars είναι... It's very hard, though. Δεν νομίζω ότι... I always work very, very hard, but the intensity, δηλαδή, της δουλειάς που πρέπει να κάνεις ενώ είσαι στο Techstars, γιατί είναι 3 μήνες, αλλά είναι compressed, δηλαδή σε αυτούς τους 3 μήνες σε παίρνουν και σε κάνουν tech entrepreneur. Ναι. Οπότε έχεις πάρα πολύ training και προφανώς, όπως με κάθε τι in life, what you put into it is what you get out of it. Όντως, αν και εσύ επενδύσεις όλο αυτό το χρόνο, θα σε πιέσουν πάρα πολύ με αποτέλεσμα. Δηλαδή, όταν μπαίνεις στο Techstars, σου λένε ότι στους επόμενους 3 μήνες πάρε όλους τους τηλέφωνο που πρέπει να πάρεις και πες ότι θα εξαφανιστείς από τη γη, τον πλανήτη, πραγματικά. Αυτό είναι το βάπτισμα του πυρός που σου κάνουν. Το δεύτερο πράγμα που σου λένε είναι ότι τέλεια, γνωριστείτε καλά όσοι είστε εδώ, γιατί το 1/3 από εσάς τουλάχιστον δεν πρόκειται να υπάρχει μέχρι το τέλος ουσιαστικά του προγράμματος, θα έχει κάνει quit. Και σου το λένε ότι our mission is ή να σε κάνουμε σίγουρα tech entrepreneur που θα αντέξει, ας πούμε, στο τι πρόκειται να ακολουθήσει σε μια αληθινή startup, or we will break you, ώστε να μην το κάνεις. Να μην το κάνεις και να μην χάσεις χρόνο. Ακριβώς. Και σου λένε, έχει πάρα πολύ καλές φιλοσοφίες το Techstars. Πολλοί entrepreneurs έρχονται με πολύ romanticized view, ας πούμε, το τι είναι να είσαι entrepreneur, να κάνεις εταιρεία. Κοιτάξτε, πολλές φορές και τώρα με τον Elon Musk και αυτά... Είναι λίγο hype, είναι λίγο cool, ας πούμε, το να το κάνεις. Και αυτό το Techstars είναι το πρώτο πράγμα που προσπαθεί να κάνει break. Και να σου δείξω ότι δεν είναι cool at all. Και επίσης δεν είναι δουλειά. Είναι δηλαδή way of living, είναι τρόπος του να ζεις, έτσι. Και είναι πολύ δύσκολος τρόπος να ζεις. Δεν είναι εύκολο. Και αυτό σίγουρα είναι μεγάλο κομμάτι της εμπειρίας. Επίσης, το Techstars νομίζω είναι πάρα πολύ... Οι entrepreneurs γενικά... Το Techstars σου λέει ότι γενικά χωρίζονται σε πολύ, ας πούμε,
πώς να σου το πω, διαμετρικά αντίθετες, ας πούμε, categories. Από τη μια έχεις τους entrepreneurs που όταν έχουν αυτό το fantasy land, έτσι, που είναι πολύ, ας πούμε, θεωρούν πάρα πολύ cool και είναι πολύ hype και πιστεύουν ότι είναι πολύ εύκολο και δεν ξέρω εγώ τι. Και από την άλλη έχεις το άλλο spectrum που είναι του τύπου ότι no matter what, θέλω να το κάνω. Και το Techstars προσπαθεί να σε φέρει κάπου στο in-between, στο middle ουσιαστικά, και να σου πει ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, θα φτύσεις αίμα, είναι τρόπος του να ζεις και δεν είναι εύκολος τρόπος να ζεις. Από την άλλη όμως πρέπει πάντα να έχεις exit plans, γιατί προσπαθεί να σου μάθει ότι αν αυτό είναι το σωστό timing, το σωστό market, you are the right team for it, θα βρεις τα λεφτά, εν τέλει θα είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά θα αρχίσει να γίνεται εύκολο. Θα είναι δηλαδή, θα είναι roller coaster κατάσταση. Θα έχεις πολύ δύσκολες στιγμές, θα έχεις και πολύ καλές στιγμές, έτσι. Γενικά, Techstars συνιστώ ανεπιφύλακτα. Θα είναι very hard work, αλλά very rewarding. Έχεις πάρα πολλούς mentors και διαφορετικούς entrepreneurs που θα γνωρίσεις το πρόγραμμα, που θα γίνει intensive training στα πάντα όλα, από το communication, το storytelling, το product market fit, το product itself, μετά προφανώς το fundraising κομμάτι και το πώς να μπορείς να συσχετίζεσαι με investors και πάρα πολλά άλλα. Δηλαδή, πραγματικά είναι φοβερή εμπειρία. Εκεί σηκώσατε το seed round, γιατί σηκώσατε ένα πολύ... Ναι. 3 εκατομμύρια. Ναι, γενικά η ιστορία της Lifefit είναι hyper growth story ουσιαστικά. Μπήκαμε στο Techstars και πραγματικά μπήκαμε με το co-founder μου πολύ συνειδητοποιημένοι. Το 2018. 17. Το καλοκαίρι του 2017, Ιούλιο του 2017. Μπήκαμε πάρα πολύ συνειδητοποιημένοι, γιατί πολλοί από αυτά τα ξέρα εγώ από το Innovation Forum. Του τύπου ότι λέμε, θα δούμε πώς θα πάμε στο Techstars, αν πάμε καλά, θα συνεχίσουμε. Είχαμε δηλαδή πάντα ένα exit plan. Γιατί δεν ξέραμε αν είναι το σωστό timing, είμαστε στο σωστό team, είναι το σωστό idea or approach to how to solve the problem κλπ. Αλλά δουλέψαμε πάρα πολύ σκληρά στο Techstars και μετά από 3 μήνες του Techstars κάναμε το seed round, με ουσιαστικά τη μεγάλη υποστήριξη του Techstars και κλείσαμε το seed round μέσα σε 3 μήνες, ουσιαστικά γύρω σε $3 εκατομμύρια τότε. Και ουσιαστικά ξεκινήσαμε μέσα Ιουλίου του 2017. Ιανουάριο του 2018 ήταν beginning of January 2018, ήταν money in the bank και τότε ουσιαστικά ξεκινάει Lifefit. Και από εκεί και πέρα μετά ουσιαστικά σχεδόν από 2 χρόνια κάναμε μετά το Series A και μετά από 1 χρόνο το Series B φέτος. Το οποίο είναι και ένα φοβερό round από την Tiger Global, amazing, world class round. Ναι, ήταν... Ναι, με την Tiger αυτό είναι μια άλλη ιστορία, μπορώ να σου πω πιο μετά, αλλά ήταν, ναι, είναι... Το solution ποιο είναι, αν μπορείς να μας το περιγράψεις λίγο, γιατί καταλαβαίνω ότι θα έχει και αρκετά technicalities μέσα, αλλά πώς τελικά είστε on track στο να απαντήσετε κάθε ερώτηση η οποία μπορεί να προβλέψει και να λύσει τα προβλήματα υγείας? Το solution προφανώς είναι αυτό που λέμε ένα end-to-end platform, το οποίο, αν το σκεφτείς, έχει 3 μεγάλα κομμάτια, έτσι. Το ένα μεγάλο κομμάτι είναι functionality, ουσιαστικά, για gathering και processing of data. Όπως είπαμε, αυτή τη στιγμή το software μας χρησιμοποιείται στο point of care, ουσιαστικά από τα νοσοκομεία όπου γίνεται η συλλογή των δεδομένων, όταν γίνεται το patient recruitment, όταν ουσιαστικά οι ασθενείς έρχονται στο νοσοκομείο και γίνονται enroll στο πρόγραμμα. Από εκεί και πέρα, επίσης το software χρησιμοποιείται στο δεύτερο σημείο που γίνεται ουσιαστικά συλλογή δεδομένων, που είναι σε διαφορετικά labs, που γίνεται η ανάλυση όλων των samples που έρχονται από τους ασθενείς, έτσι. Γιατί από τη μια έχεις τα clinical records και όλα ουσιαστικά τα ερωτηματολόγια τα οποία οι ασθενείς συμπληρώνουν και το family history, το οποίο γίνεται, ας πούμε, η συλλογή των δεδομένων των ασθενών, αλλά από την άλλη έχεις τα διαφορετικά samples που τα παίρνεις από τους ασθενείς και μετά γίνεται η ανάλυση αυτών. Οπότε αυτά είναι... Και προφανώς μετά έχεις
διαφορετικά άλλα ιστορικά δεδομένα που μπορεί να έχεις από διαφορετικούς ασθενείς, έτσι, τα οποία επίσης πρέπει να τα βάλεις στην πλατφόρμα, όπως επίσης έχεις δεδομένα τα οποία είναι στο ίντερνετ, ας πούμε, across the globe, έτσι, σε διαφορετικά databases, μπορεί να έρχονται από διαφορετικά clinical trials, από ιστορικά δεδομένα, από research papers, από ουσιαστικά. Οπότε, έχουμε μεγάλο κομμάτι λογισμικού, το οποίο χρησιμοποιείται για όλο αυτό το πράγμα, έτσι. Για αυτό που λέμε τη συλλογή και την ανάλυση αυτών των δεδομένων. Το δεύτερο κομμάτι είναι το κομμάτι που έχει να κάνει με το functionality που έχει να κάνει με αυτό που λέμε εμείς turning raw data to analysis ready data. Okay. Δηλαδή, big data analysis algorithms for clinical analysis, genetic analysis, integrated analysis, όλο αυτό. Και μετά έχεις ουσιαστικά το τρίτο κομμάτι, είναι τα διαφορετικά που λέμε εμείς portals και επίσης AI functionality, το οποίο τώρα όταν έχεις analysis ready data, θα πρέπει να τα κάνεις ingest και να τα κάνεις present στον user με διαφορετικούς τρόπους ουσιαστικά, ώστε να είναι easily consumable. Ουσιαστικά έχεις διαφορετικά, ας πούμε, cohort browser, browsing functionalities of the data, integration of the data, έχεις μετά διαφορετικά AI-assisted on-top analysis that you can run, έχεις διαφορετικά analytics tools που σε βοηθάνε, ας πούμε, να κάνεις navigate τα data. Οπότε αυτά είναι τα τρία μεγάλα κομμάτια. Το οποίο και για πρώτη φορά σημαίνει αυτό. Δηλαδή, πέρα από το γεγονός ότι μαζεύετε data από πολλές διαφορετικές κατευθύνσεις που πρώτη φορά κάνει κάποιος ένα effort να ενώσει όλα αυτά τα data, τα οποία ήταν μέχρι τότε, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι πολύ siloed ναι. και disconnected και δεν κάνουν paint the whole picture. Ναι. Και είναι και η πρώτη φορά όμως που κάποιος, πέρα από αυτό από μόνο του θα ήταν, νομίζω, ένα viable business, έχετε φτιάξει ένα end-to-end το οποίο τα παίρνετε, τα ομογενοποιείτε και μετά τα κάνετε και κάτι consumable, το κάνετε κάτι το οποίο μπορεί να το κάνει visualize κάποιος. That's an amazing solution. Ναι. Γενικά, ναι, η LifeBit είναι η μόνη εταιρεία αυτή τη στιγμή στον κόσμο που δίνει το end-to-end solution και γι' αυτό και κερδίζουμε όλα αυτά τα συμβόλαια με τις διαφορετικές κυβερνήσεις και τις διαφορετικές φαρμακευτικές ανά τον κόσμο. Γιατί ουσιαστικά όταν κάνουν τα μεγάλα tenders, τα κυβερνητικά συμβόλαια τα οποία ζητάνε, πώς να το πω, ένα solution το οποίο να μπορεί να χρησιμοποιηθεί για όλο το φάσμα του precision medicine, η LifeBit είναι η μόνη εταιρεία που μπορεί να πει you name it, we have it, we can do the whole thing. Και μπορούμε. Και προφανώς η μεγάλη δυσκολία είναι ότι όλα αυτά, κυρίως τα κυβερνητικά προγράμματα, ξεκινάς πάντα από το νοσοκομείο. Και τα νοσοκομεία είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί εκεί έχεις προφανώς να κάνεις με users οι οποίοι δεν έχουν καμία εκπαίδευση πάνω σε αυτό. Δηλαδή, έχεις να κάνεις με αυτό που λέμε first line clinicians, νοσοκόμες, patient recruiters, πολλές φορές, οι οποίοι οι οποίοι είναι συνήθως the first point of contact, αλλά επίσης και το last point of contact με τον ασθενή, ουσιαστικά, κυρίως για το diagnosis. Οπότε το first point of contact που θα φέρει τους ασθενείς, θα συλλέξει όλα τα δεδομένα, θα πάρει όλα τα samples και μετά θα ξεκινήσει ουσιαστικά τη διαδικασία του sample processing, έτσι. Και θα είναι όμως και το last point of contact, που θα πρέπει τώρα να δώσει τη διάγνωση, έτσι, και να πει στον ασθενή, έχεις εκείνο και το άλλο, και δεν είναι του τύπου. Προφανώς οι ασθενείς που μπαίνουν σε αυτά τα προγράμματα δεν είναι του τύπου όπως πας, ας πούμε, στο γιατρό σου και σου λέει «Α, έχεις αυτή την ασθένεια», δεν σου δίνει καμία εξήγηση και σου λέει «Πάρε αυτή την αντιβίωση». Έτσι. Εδώ πρέπει αυτός ο ίδιος γιατρός όμως, που πάλι δεν έχει καμία γνώση από αυτά, να μπορεί να σου πει «Έχεις αυτή την ασθένεια», που είναι μια σπάνια νόση, που είναι κάποιος είδος καρκίνου ή κάποια άλλη, ας πούμε, πολύπλοκη ασθένεια. Αλλά μετά να σου δώσει εξήγηση. Έχεις αυτή την ασθένεια γιατί βλέπουμε στο DNA σου αυτό. Βλέπουμε, ας πούμε, από το family history σου αυτό. Βλέπουμε, ας πούμε, από όλα τα data. Πρέπει να δώσει όλο αυτό το report στον ασθενή, έτσι, και να μπορεί να το κάνει εξήγηση. Και μετά, με βάση αυτού, πρέπει μετά να βασίσει τη θεραπεία. Γιατί αλλιώς, δηλαδή,
Το να σου πούμε τη διάγνωση χωρίς να σου δώσουμε θεραπεία δεν γίνεται. Οπότε σκέψου ότι το software πρέπει να μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά αυτόν τον γιατρό στην αρχή να μπορέσει να κάνει collect όλο το information που χρειάζεται για να γίνει όλο αυτό το πράγμα, αλλά και στο τέλος να δώσει όλο αυτό το διάγνωση, να δώσει όλη αυτή την πληροφορία ουσιαστικά σε ένα view που και δεν είναι, δηλαδή πολλές φορές με λένε ότι και πολλές φορές οι κυβερνήσεις μας ζητάνε απλά ένα PDF report του τύπου διάβασε 5 σελίδες και αυτό είναι. Αλλά στο τέλος δεν μπορείς να δώσεις απλά 5 σελίδες. Πρέπει να είναι όλο interactive. Δηλαδή, γιατί άμα σε αυτές τις 5 σελίδες έχεις κάνει λάθος, παραδείγματος χάρη, και πολλές φορές έχεις supporting evidence, δεν έχεις conclusive evidence που λέμε, έτσι. Σωστά. Πώς θα γίνει, δηλαδή, άμα έχεις ένα mutation, αλλά έχεις κι άλλο mutation και πρέπει να το κοιτάξουν και άλλοι γιατροί και αυτό, πρέπει να έχεις όλο το information, πρέπει να είναι όλο interactive, να είναι όλο accessible, 24/7, on demand και να είναι όλο served με έναν τρόπο που να είναι understandable. Μου πήρε πολύ ώρα να το εξηγήσω, αλλά... Ακούγεται και πολύ πολύπλοκο και... Είναι πολύ πολύπλοκο. Και sophisticated. Είναι πάρα πολύ sophisticated και πολλές φορές όταν παίρνουμε αυτά τα συμβόλαια έχουμε και το μεγάλο challenge του γιατί έχουν να κάνουμε governments και με άτομα τα οποία πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν την πολυπλοκότητα αυτού του πράγματος, είναι του τύπου why isn't that all there like next month ή γιατί αυτό δεν είναι, θα πρέπει να είναι αυτό πιο comprehensive και να είμαστε πώς να το κάνουμε αυτό τώρα πιο comprehensive κλπ. Το compliance ακούγεται καλά, ναι, μετά έχεις compliance, security, πάρα πολλά πράγματα. Privacy φαντάζομαι. Privacy πάρα πολύ μεγάλο. Και όπως όμως επίσης, ακόμα και το quality και γιατί υπάρχει, δεν μπορείς, δηλαδή το πώς ακόμα κάνει serve την πληροφορία του τύπου να μην είναι, γιατί άμα κάνεις λάθος είναι πολύ μεγάλο το ρίσκο, έτσι. Οπότε πρέπει όλη η πληροφορία να γίνει served in a way ώστε ο γιατρός εν τέλει να μπορεί να κάνει να μπορεί να δώσει τη διάγνωση, έτσι. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα που πρέπει You're providing the information, αλλά eventually ο γιατρός είναι αυτός ο οποίος... Πάντα είναι ο γιατρός ο οποίος πρέπει να κάνει την τελική ουσιαστικά απόφαση και διάγνωση, έτσι. Εμείς είμαστε diagnosis support. We're not diagnostics. We're not a diagnostics company. Not yet at least. Πόσοι ασθενείς έχουν περάσει through this process so far και έχετε κάποια metrics είναι too soon to tell? Είναι a little bit too soon to tell γενικά, αλλά σίγουρα από ασθενείς, άμα σκεφτείς ότι combined αυτή τη στιγμή we are looking more than 500,000 patients στα διαφορετικά προγράμματα και in the next couple of years με όλα τα προγράμματα που έρχονται on board we are potentially looking at moving at almost close to 5 to 10 million patients over the next 2 to 3 years. Δηλαδή, στα επόμενα 2 με 3 χρόνια μιλάμε για αυτή τη στιγμή από 500,000 ασθενών, 5 με 10 εκατομμύρια. Amazing. Οι κυριότεροι σας πελάτες είναι, από ό,τι καταλαβαίνω, κυβερνήσεις. Ναι. Οι οποίες τι βλέπουν οι κυβερνήσεις σαν opportunity? Οι κυβερνήσεις, 2 πράγματα, έτσι. Το νούμερο 1 είναι προφανώς bring to life precision medicine και προσωποποιημένη ιατρική, που σημαίνει προφανώς καλή διάγνωση για ασθενείς αυτή τη στιγμή που δεν γίνεται διάγνωση των ασθενειών τους, έτσι, και κυρίως είναι ασθενείς με σπάνιες νόσους, πολύπλοκες νόσους που δεν υπάρχει διάγνωση αυτή τη στιγμή και καρκίνους, έτσι. Οπότε το ένα είναι καθαρά το patient benefit που λέμε, έτσι, το όφελος για τον ασθενή. Το δεύτερο φυσικά κομμάτι είναι η επένδυση στον τομέα της βιοτεχνολογίας. Οπότε υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο race μεταξύ μεγάλων χωρών ανά τον κόσμο, το ποια θα γίνει η χώρα ουσιαστικά που ουσιαστικά θα έχει τη μεγαλύτερη επένδυση στον τομέα της βιοτεχνολογίας και στον τομέα της βιοιατρικής συγκεκριμένα και της προσωποποιημένης ουσιαστικά βιοιατρικής, έτσι. Τους κάνετε disclose, τους partners της κυβερνήσεις ή είναι κάτι το οποίο το κρατάτε? Ναι. Όταν πλέον είναι... Announceable. Όταν αυτοί το έχουν κάνει announce, ναι, σίγουρα αυτή τη στιγμή, ας πούμε,
μεταξύ τα δύο μεγαλύτερα κράτη που δουλεύουμε είναι το UK και κυρίως η Genomics England, όπου εκεί μιλούσαμε και πριν για το COVID. Ήμασταν part του response στο COVID. Όλα τα δεδομένα αυτή τη στιγμή του UK από COVID ασθενείς, γενετικά και κλινικά, είναι servable από την πλατφόρμα μας. Αυτά τα δεδομένα είναι αυτά τα δεδομένα που χρησιμοποιήθηκαν και ήταν πρώτα που έδειξαν ουσιαστικά τα 5-6 biomarkers που κάνουν διαφορά μεταξύ του, γιατί κάποιοι ασθενείς είναι σχεδόν ασυμπτωματικοί και άλλοι παθαίνουν ουσιαστικά severe COVID και πολλές φορές καταλήγουν στις μονάδες εντατικής θεραπείας και χάνουν και τη ζωή τους. Αυτά τα δεδομένα, ουσιαστικά, η ανάλυση αυτών των δεδομένων μας έδειξε όλη αυτή τη γνώση που έχουμε σήμερα. Και μετά, πέρα από τα δεδομένα από ασθενείς με COVID, έχουμε δεδομένα πάνω από 100.000 ασθενείς δεδομένα για καρκίνο και σπάνιες νόσους. Οπότε το UK είναι ένας μεγάλος και τώρα κάνουν πολύ περισσότερα με το UK, τα οποία ακόμα δεν μπορούμε να τα πούμε, αλλά επεκτηνόμαστε τέλος πάντων. Η άλλη μεγάλη κυβέρνηση με την οποία δουλεύουμε είναι η κυβέρνηση του Hong Kong. Ωραία. Και γενικά αρχίσουμε αυτή τη στιγμή να επεκτενόμαστε στην ευρύτερη Κίνα, όπου εκεί έχουμε ξεκινήσει αυτή τη στιγμή με 50.000 ασθενείς. Έχει γίνει η πρώτη φάση του recruitment των ασθενών στο νοσοκομείο, από τα διαφορετικά νοσοκομεία του Hong Kong, αλλά εκεί το πρόγραμμα θα συνεχίσει, μόλις οι κυβερνήσεις έχουμε πολυετή συμβόλαια, αλλά στο Hong Kong θα συνεχίσει ουσιαστικά για ουσιαστικά αλληλούχηση όλων των ασθενών. Όλου του πληθυσμού του Hong Kong ουσιαστικά. Okay. Θα επεκταθεί αυτό στα επόμενα 5 με 10 χρόνια. Okay, άρα το Hong Kong είναι all in στο... Ναι, όλος θα γίνει... Στο genomics. Ναι, όλος ο πληθυσμός τους ουσιαστικά. Ξεκινάνε με αυτό. Προφανώς όλα αυτά είναι με στάδια. Ξεκινάμε 50.000 τώρα, θα επεκταθούμε σε κάποια εκατομμύρια στα επόμενα 3 χρόνια ουσιαστικά και μετά θα γίνει πλήρως κάλυψη όλου του πληθυσμού και θα είναι το standard way το πώς θα γίνει το healthcare εκεί. Προχωράει πάρα πολύ δυναμικά και μετά έχουμε πολλές άλλες κυβερνήσεις που ακόμα δεν μπορώ να κάνω disclose, οι οποίες έρχονται. Τι σε κάνει excited στο κομμάτι των genomics, δηλαδή φαντάζομαι ότι το Hong Kong δεν είναι τυχαία αυτή, δεν προσπαθεί τυχαία να κάνει sequence όλο τον πληθυσμό του. Έχει τρομερό impact αυτό. Μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που όλο το κράτος μπατζετάρει το health του, τα demographics. Τα πάντα όλα. Τι σε κάνει excited σε αυτό το industry? What's the impact? Θα σου πω τι κάνει excited our clients, τους πελάτες μας. Το νούμερο 1 είναι το κόστος. Δηλαδή, you bring down το κόστος ουσιαστικά διάγνωσης και treatment των ασθενών billions of dollars, έτσι. Και you bring down το κόστος, δηλαδή μειώνεις το κόστος ουσιαστικά της διάγνωσης και του treatment των ασθενών, γιατί μειώνεις το χρόνο. Και πόσο μειώνεις το χρόνο? Κατά 60%. Ουσιαστικά διάγνωσης ενός ασθενούς. 60%. Ναι. Μετά σκέψου ότι το άλλο πράγμα που μειώνει το κόστος πέρα από το χρόνο, έτσι, που σε παίρνει να διαγνώσεις και να κάνεις treatment έναν ασθενή, είναι μετά ότι αρχίζεις to turn your healthcare system from what it is right now, an empirical system, του τύπου πας σε έναν symptom-based system, έτσι. Δηλαδή, περιμένεις πρώτα για τα συμπτώματα, τώρα πας στον γιατρό σου και τι σε ρωτάει ο γιατρός σου, ποια είναι τα συμπτώματα, έτσι. Σκέψου όμως ότι εσύ για να έχεις συμπτώματα έχει προχωρήσει η ασθένεια πάρα πολύ. Οπότε γυρνάς όλο το σύστημά σου from symptom-based που λέμε σε data-based. The moment you are in a database system, then you can be more preventive. Έτσι, και μπορείς να πιάνεις ασθένειες χρόνια πριν ουσιαστικά εξελιχθούν, ή μήνες, ή κλπ. Έτσι. Φαντάζομαι μεγάλο κομμάτι της συζήτησης, έτσι πως το ακούω και έχοντας λίγο δει και τον COVID, ο οποίος νομίζω ότι μας έχει κάνει όλους πιο εξοικειωμένους with what you're trying to do. Νομίζω ότι θα έχει πολύ μεγάλο impact. Το βλέπουμε ήδη. Το health tech και τα life sciences είναι σε ένα τρελό growth αυτή τη στιγμή. Ένα μεγάλο κομμάτι της συζήτησης πρέπει να είναι και το privacy. Πώς κρατάμε το privacy των ασθενών
secure, την ίδια στιγμή όμως να χρησιμοποιούμε αυτά τα data για να προχωράμε να κάνουμε το science advanced. Ναι. Πώς βλέπεις τη συζήτηση αυτή, ποια είναι τα challenges? Το νούμερο ένα challenge και concern για privacy είναι ότι data has to stay in place, έτσι. Γιατί data has to stay in place? Γιατί με το που θα φύγουν τα δεδομένα σου από, ας πούμε, το νοσοκομείο που εσύ πήγες και έδωσες τα δεδομένα σου ή τον κυβερνητικό οργανισμό που κάνει deal τα δεδομένα σου και αυτή τη στιγμή έχουν φύγει, αυτό είναι. Δηλαδή, δεν μπορείς πλέον να κάνεις guarantee privacy. Σίγουρα υπάρχουν αυτά που λέμε trust in certificates, in rules, in organizations. But it's trust by certificates που λέμε, not trust by design. Το trust by design είναι ότι εκεί που έχεις δώσει τα δεδομένα σου, εκεί μένουν τα δεδομένα σου. Ουσιαστικά σε αυτό το secure environment. Και πάλι η LifeBit είναι η νούμερο ένα, η μόνη εταιρεία στον κόσμο που αυτή τη στιγμή έχει patent technology, το οποίο, όπως λέμε εμείς, φέρνει το λογισμικό εκεί που κάθονται τα data σου, αντί να παίρνει τα data σου, να σου λέει αυτό είναι ένα ωραίο upload button ή transfer data button και δώσε μας τα δεδομένα και trust us, we will do what we... Φέρνουμε το λογισμικό μας εκεί που είναι τα δεδομένα, στο environment αυτόν, είμαστε fully compliant με το environment που είναι τα δεδομένα σου, κάνουμε όλες τις αναλύσεις, τα πάντα όλα εκεί που είναι τα δεδομένα, οπότε είναι by design γιατί ένα, δεν φεύγουν τα δεδομένα, δύο, οτιδήποτε κάνουμε σε αυτά τα δεδομένα, υπάρχει full traceability, όχι μόνο από τα συστήματα της LifeBit, αλλά από όλα τα άλλα συστήματα που είναι σε αυτό το περιβάλλον, που κάνουν trace, τι κάνουν τα συστήματα της LifeBit ουσιαστικά. Σηκώσατε πρόσφατα ένα γύρο, ο οποίος είναι ένας world-class γύρος. Νομίζω ότι σας έβγαλε και μάλιστα και σε leading position στα genomics και στο precision medicine παγκοσμίως. Tiger Global, 60 εκατομμύρια. Ναι. What was that like? Ποιο ήταν το experience και τι έχει δει, ποιο είναι το bet? Το experience ήταν amazing. Όντως, μας έβγαλε... We were already leaders. It just was definitely was like a seal of proof που λέμε. Δηλαδή, ήταν απλά μια επιβεβαίωση σε όλα αυτά που κάναμε. Και μας έβαλε ουσιαστικά νούμερο ένα, ας πούμε, εταιρεία που έχει σηκώσει στο χώρο του genomics και του life science, που έχει σηκώσει τόσο μεγάλο γύρο στο χρονικό διάστημα ουσιαστικά και στο stage που είναι η LifeBit και για Series B round ουσιαστικά. Αλλά νομίζω και από ελληνικές εταιρείες πρέπει να είμαστε νούμερο ένα ή εκεί στη top ουσιαστικά για Series B. Είναι σίγουρα world class round. Ναι, και στο Λονδίνο ουσιαστικά από τις μεγαλύτερες life sciences. Και σίγουρα αυτό εν τέλει μαζί και με άλλα πράγματα που κάνουμε. Είχε και τον Boris που μας έστειλε invitation to go to 10 Downing Street για ένα ειδικό event με τον Boris, το οποίο έγινε postpone τώρα λόγω COVID, λόγω της Omicron. Αλλά σίγουρα ήταν πολλά καλά, ας πούμε, πολλά first. Η εμπειρία ήταν πάρα πολύ καλή. Γενικά, εγώ όταν ξεκίνησα στο Series B, we took an earlier bet. Αποφάσισα να το ξεκινήσω ένα χρόνο μετά το Series A, που ήταν σχετικά πάρα πολύ σύντομα και δεν χρειαζόμαστε τα λεφτά, γιατί η εταιρεία ήταν σχεδόν profitable σε εκείνη τη φάση και τώρα είμαστε well profitable. Much to the despair of my board, που λέμε. Και είχα πει στο board μου ότι θα κάνω μόνο... We will run a very short process. Το process ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Δηλαδή, κάναμε γύρω στις 2,5 εβδομάδες engagement με τους διαφορετικούς investors για να τους κάνουμε line-up και να δούμε ποιος ενδιαφέρεται και να φτιάξουμε και το story και να καταλάβουμε τι πρέπει να έχουμε ουσιαστικά in place. Και μετά, 3 εβδομάδες μετά από αυτό ουσιαστικά που ανοίξαμε το data room και τους λέμε at the end of these 3 weeks, you give us a term sheet ή όχι, we expect a term sheet ή όχι. Και το ask ήταν ακόμα μεγαλύτερο από το γύρο που εν τέλει κλείσαμε. Με αποτέλεσμα πολλοί investors, ενώ ήταν excited να κάνουν back off, γιατί είναι το size of the round είναι πάρα πολύ μεγάλο, ότι ναι μεν υπάρχουν πάρα πολλά από τα proof points
του γιατί και από revenue standpoint και από άλλα, του γιατί η εταιρεία θέλει αυτό το γύρο, αλλά μας λένε you don't effectively need this. I'm like, yes, we need it because we want to go for hypergrowth. Θέλουμε να κάνουμε expansion στον κόσμο. Δεν υπάρχει λόγος για μας αυτή τη στιγμή να πάμε για άλλο ένα γύρο, να σηκώσουμε άλλα. Γιατί σηκώσαμε 10 εκατομμύρια στο Series A, να σηκώσουμε άλλα, ξέρω εγώ, 20 εκατομμύρια ή 30 εκατομμύρια που είναι το σύνδεση. Πάμε all in. Ναι, all in, γιατί αυτό που θέλουμε να κάνουμε next είναι αυτό. Δεν μας ενδιαφέρει, ας πούμε, να get another 20 million for the sake of it. Οπότε, ναι, αυτό ήταν καλό και έκανε λίγο το board μου nervous, γιατί λέγανε, οι investors φεύγουν το round είναι πολύ big, Μαρία σου είπαμε ότι ίσως πρέπει να πάμε λίγο πιο με μικρότερο νούμερο, ίσως να τους δώσουμε και περισσότερο χρόνο να γίνουν comfortable και πήγα να τους πω, όχι πήγα να τους πω, τους έλεγα σε εκείνη τη φάση, λέω, no, that's the money that we need, that's what we're going to go for, and if we don't get it, then that's fine. Και το δεύτερο είναι ότι, λέω, investors, it's never a matter of time, και ελπίζω όσοι το ακούνε, investors είναι comfortable from the hello που λέμε, ή δεν πρόκειται να γίνουν comfortable no matter how much time you give them. Οπότε αυτό έλεγα συνέχεια στον board μου. Λέω, δεν είναι. Να τους δώσουμε φυσικά όλη την πληροφορία που χρειάζονται, προφανώς. Πρέπει να έχεις κάνει το homework, πρέπει να έχεις όλα σου τα δεδομένα έτοιμα. Πρέπει να τους δώσεις αυτά που χρειάζονται ουσιαστικά, to make their case, αλλά ή που θα είναι excited και comfortable με το γεια σου τι κάνεις, ή που και 2 χρόνια να τους δώσεις, δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν comfortable. Εγώ είμαι αυτής της νοοτροπίας, έτσι. Και επίσης, δεν έχω πολύ patience. Δηλαδή, είμαι let's keep moving. Δηλαδή, δεν θα... You need to be comfortable, έτσι. Με την Tiger Global, ήταν από τους investors που ήταν οι πιο comfortable από όλους. Δηλαδή, είχαμε μόνο 2 meetings και μετά πήραμε term sheet από την Tiger. Και ήρθε σχετικά πιο αργά, δηλαδή δεν μας γνώριζε η Tiger, δεν τους γνωρίζαμε εμείς, πιο πριν πέρα από το όνομα. Και στο πρώτο μας meeting η Tiger ήξερε πάρα πολύ καλά γιατί μας μιλούσε ουσιαστικά. Ενώ δεν ήξερε τη LifeBit, ήξερε πάρα πολύ καλά το χώρο και μας είπε, λέει, ξέρουμε πάρα πολύ για το χώρο, λέει, αλλά δεν γνωρίζουμε την εταιρεία. Και που λογικό, να σου πω, να μην την γνωρίζει κάποιος την εταιρεία. Οπότε το πρώτο meeting ήταν το meeting της γνωριμίας. Βασικό επίσης για την Tiger, όταν τους ρώτησα, ας πούμε, γιατί πάντα ρωτούσα τους επενδυτές, ότι η μία μου ερωτήση είναι του τύπου what do you bring on the table beyond the money, έτσι, what's the added value that you have. Και το response της Tiger ήταν ότι we don't bring. Us as investors, we don't bring any added value. What we do bring is all of our partners. Και we bring this. Οπότε ήταν φοβερό δηλαδή, το να μην ακούς ακόμα μία φορά ότι κάτσε να σου πω ποιους έχουμε σαν partners ουσιαστικά στο fund και πόσες εταιρείες έχουν κάνει και πόσο καλή σύμβουλη μπορεί να είναι για σένα, ναι, αλλά του τύπου very pragmatic, του τύπου ότι, κοίτα να δεις, εμείς δεν πρόκειται σαν partners στο fund να κάτσουμε και να πολύ ασχοληθούμε, που λέει ο λόγος, έτσι. Αλλά θα φέρουμε, ας πούμε, την Bain, παραδείγματος χάρη, η οποία θα μπορέσει να δουλέψει μαζί σου σε όλο αυτό το πράγμα, θα μπορέσουμε να σου κάνουμε connect με αυτούς, που πολύ tangibly θα σου φέρουν αυτούς τους clients, θα σε βοηθήσουν στο market research, θα σε βοηθήσουν στο competitive analysis, θα σε βοηθήσουν στο expansion. Θα σε βοηθήσουμε, θα σου δώσουμε αυτή την άλλη εταιρεία για το hiring που θες, ας πούμε. Είπες ότι κάνατε 2 meetings με την Tiger Global. Το δεύτερο meeting πώς πήγε? Το δεύτερο meeting, και αυτό είναι για όσους μας ακούνε και θέλουν να κάνουν run αυτό το process και να πάνε για μεγάλους γύρους. Γενικά, για μένα το trajectory ήταν κάνε invest, όταν πάρεις το seed round σου, προσπάθησε να περάσεις όσο περισσότερο χρόνο γίνεται με το seed για να δείξεις το product market fit. Μετά πάρε το Series A σου για to get into the market, ουσιαστικά. Don't burn your Series A on your product market fit. Αν μπορείς, προφανώς.
Αυτό έκανε η LifeBit. Και ουσιαστικά όταν εμείς πήγαμε στο market, το strategy το οποίο ακολουθήσαμε είναι get the leaders. Don't lose your time to just get shallow numbers, unless there is a good reason for it. We got some good revenue, but more importantly, we got the leaders of the market. Σε πελάτες εννοείς. Σε πελάτες, ναι. Στους πελάτες, the leading clients ουσιαστικά. Get the leading clients, έτσι. Αλλά αυτό καμιά φορά μπορεί να είναι και δίκοπο μαχαίρι, μπορεί να σου πάρει πολύ χρόνο. Αλλά γενικά, put a strategy that you can get either the leading clients or the leading points. Αυτό εμείς κάναμε. Και από εκεί και πέρα, φτιάξα ένα story με ένα big ask. Δηλαδή, αυτό είναι το τρίτο τέτοιο. Εμείς πήραμε αυτό, πήγαμε με big ask, λέμε το market είναι πάρα πολύ μεγάλο. We might or might not be the next billion or trillion dollar company, but we are the best positioned company now to be that. Okay. Αυτό ήταν, δηλαδή, πολλοί entrepreneurs επίσης κάνουν, δεν θα έλεγα, they waste a lot of time, they sometimes even bullshit, to try to convince people that you are the next billion dollar company, the next trillion. You might be. You are not. Because if you weren't, δηλαδή, αν ήσουν the next billion dollar company, δεν θα έκανες fundraising round, έτσι. Δεν είσαι, προφανώς, έτσι. Οπότε, και εμάς αυτό που ήταν πάρα πολύ το honesty του τύπου ότι δεν είμαστε, αλλά είμαστε by far the best positioned και very ballsy σε αυτό. Αυτό άρεσε πάρα πολύ σαν pitch στην Tiger. Okay. Και είχαμε φτιάξει όμως και το story του τύπου είμαστε και here is all of the data to support it. Και όχι μόνο data του κοίτα τους client μας ή το revenue μας ή το product μας, αλλά κοίτα πώς κάνουμε fit σε όλο το market ουσιαστικά. Και αυτό ήταν και το δεύτερο μας meeting λοιπόν που λες με την Tiger. Τους είχαμε ανοίξει το data room που έκανε support όλο αυτό. Είχαμε φτιάξει πέρα από το typical, ας πούμε, financial model που θα έχεις και το pitch deck και όλα σχετικά. Επίσης που κάνουν καμιά φορά λάθος στα Series B. Είχαμε φτιάξει ολόκληρο business plan που ήταν ένα deck 80 slides, το οποίο έλεγε όλο το story, το expansion, όλα ουσιαστικά, όλα αυτά που σου λέω, το οποίο κοιτούσε holistically. Κοιτούσε το product, κοιτούσε το expansion, κοιτούσε το market, κοιτούσε τα trends στο market, κοιτούσε τα διαφορετικά client segments, το growth and client segments, κοιτούσε ουσιαστικά μετά το πώς η LifeBit με τα διαφορετικά client segments θα κάνει με το product μας, πώς κάνουμε ουσιαστικά sell το πρώτο product, το πρώτο offering του product και πώς μεγαλώνουμε το product offering, ώστε για να δείξουμε ότι ακόμα και όταν κάνουμε land, ας πούμε, σε contracts on lower ends, ας πούμε 1 εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια, πώς μπορούμε να το κάνουμε expand στα 50 εκατομμύρια, έτσι, γιατί όταν έχεις enterprise clients, εκεί παίζεις. Πρέπει να δείξεις αυτό το πράγμα. Γενικά, όλο μας το story ήταν ότι δεν είμαστε a billion dollar company, and maybe we never become, αλλά γιατί είμαστε το best bet that you can actually make right now. Okay. Οπότε το δεύτερο μας meeting ήταν απλά reiteration, δηλαδή όλα αυτά υπήρχαν στο data room μας, έτσι, και τα patterns και όλα, δηλαδή πάρα πολύ holistically. Οπότε ήταν 2 ώρες meeting που απλά συζητούσαμε αυτό το πράγμα ουσιαστικά και πλέον ήταν strategically ουσιαστικά. Το πώς θα κινηθούμε στα επόμενα, ας πούμε, 2 με 3 χρόνια για να κάνουμε capture το market και για να κάνουμε build the next, ας πούμε, Google or Apple of this field. Η Tiger, νομίζω στα πρώτα 5-10 λεπτά είχαν ήδη αποφασίσει ότι θα κάνανε invest, γιατί μας λένε, κατευθείαν με το που ξεκινήσαμε, λένε, before we start, λένε, we want to tell you that we want to congratulate you because you have one of the best data rooms we've ever seen, actually. Okay. Οπότε το ξέραμε ότι τους είχαμε εκεί ήδη, γιατί είναι πολύ data-driven. Μετά τους κάναμε walkthrough στα πάντα όλα, κάναμε answer όλες τις ερωτήσεις και αυτό ήταν. Κάποιες μέρες μετά, ήρθε το term sheet ουσιαστικά. Οπότε, γενικά αυτό θα έλεγα σε όλους τους entrepreneurs που με ακούνε αυτή τη στιγμή, είναι short process,
spend sometimes, όσο time. Για μένα έκανα spend 2,5 εβδομάδες του να κάνω line-up τους investors μου, όπου έκανα το πρώτο, ας πούμε, pitch, ξεκίνησα με τους πιο friendly που τους ξέραμε τον άλλο και προχωρούσα με άλλους, και τους έκανα line-up. Don't give in, αλλά κάνε τους ξεκάθαρο ότι αυτή τη στιγμή κάνεις pitch και θέλεις να ξέρεις αν ενδιαφέρονται ή όχι και ότι είναι να τους βάλεις στη λίστα για να τους ανοίξεις το data room, ουσιαστικά. Προφανώς δεν μπορεί να το κάνεις αυτό 6 μήνες. Ναι. Ίσως να μην ήταν πολύ radical για μένα που το έκανα 2,5 εβδομάδες και για μένα δηλαδή κάποια στιγμή αγχώθηκα. Καλά, το board μου εντάξει, ήταν ήδη στα πολλαπλά εγκεφαλικά σε εκείνη τη φάση και καρδιακά. Αλλά του τύπου κάτω αυτό ξέχωρο process και κάνε μόνο refine το pitch σου, ξεκίνα με τους friendly και όλα τα σχετικά, κάνεις line-up και περίμενε, γιατί συνήθως και μετά πες τους we'll run a process 3 weeks, we'll open our data room on this date, we'll leave it open for 2 to 3 weeks, however many, maybe even 4 weeks, but no more than that. Και περιμένουμε term sheet at the end of that, and that's it. Και close μετά το round. Και go for a big ask, αλλά with a story supporting το γιατί you are the best bet. Είσαι η καλύτερη επένδυση που μπορεί κάποιος να κάνει αυτή τη στιγμή, σε αυτό το συγκεκριμένο market προφανώς, έτσι. Που επίσης σημαίνει ότι βγάλε investors που δεν θα είναι έτοιμοι, δηλαδή δεν θα δώσουν 60 εκατομμύρια και investors που μπορούν εκεί έξω, που μπορούσαν, γιατί μιλούσαμε με funds, που μπορούσαν να δώσουν και παραπάνω από 60 εκατομμύρια, έτσι, όχι μόνο 60 εκατομμύρια, αλλά δεν θα τα δώσουν, γιατί δεν θα παίρνουν ποτέ αυτό το μεγάλο επένδυση σε αυτό το χώρο. Ναι. Δηλαδή, δεν είναι comfortable, δεν θα είναι comfortable, έτσι. Και αυτό ήταν, στο πρώτο meeting με την Tiger, ήμουν πάρα πολύ aggressive στην Tiger, δηλαδή, στο τύπου, ότι και εγώ απορούσα που στο τέλος, ας πούμε, ο Τζον μου λέει θέλουμε να προχωρήσουμε. Γιατί του έλεγα όλη την ώρα, του έλεγα, γιατί βρε πουλάκι μου, γιατί θες να επενδύσεις στη live bit, είμαστε εντελώς. Δεν έχεις, παρότι είχαν κάνει πολύ ελαφριά πράγματα, μόλις στάτωσουμε λίγο το healthcare ή Tiger σε εκείνη τη φάση, του λέω γιατί, είμαστε πολύ εξειδικευμένοι, είμαστε δηλαδή πιο core, ας πούμε, γίνεται σε αυτό το τομέα. Δεν είναι εύκολο. Όχι, ξέρουμε. Δηλαδή, και όντως όμως ήξεραν, δηλαδή, είχαν κάνει την έρευνά τους και όλα τα σχετικά. Πάντα ρωτούσα, 2 ερωτήσεις πάντα ρωτούσα τους investors, είναι γιατί θα έκανες επένδυση σε μια εταιρεία σε σαν τη LifeBit, έτσι, αυτή τη φάση. Τι άλλες παρεμφερείς επενδύσεις έχεις κάνει, παρότι μπορεί να ξέρω για πολλούς από αυτούς τους investors, και ποιο είναι το added value που θα μου φέρεις, έτσι. Και με βάση αυτά τα 3, δηλαδή έκανα discard investors ή ήξερα ήδη ότι εντάξει, μου λέει ναι, αλλά ξέρω ότι δεν πρόκειται να συνεχίσει. Οπότε μετά ήμουν και εγώ πιο tough μαζί τους, ώστε να τους κάνω να φύγουν από μόνοι τους, παιδί μου. Γιατί you lose time. Δηλαδή, απόλυτα. Kill your darlings. Αυτό το πράγμα. Αυτό θα έλεγα κάθε φορά. Δηλαδή, είναι καλό να... Πώς να σου το πω. Στο τέλος θα παντρευτείς έναν. Εντάξει, είναι καλό να κάνεις date. Ανεβάζεις αυτοπεποίθηση, το καταλαβαίνω, να κάνεις date όσους περισσότερους investors και να έχει ζήτηση. Αλλά ποιο το νόημα. Δηλαδή, στο τέλος θα ραβωνιαστείς και θα παντρευτείς έναν. Οπότε, ή στο τέλος θα ραβωνιαστείς ίσως περισσότερους από έναν, θα παντρευτείς έναν όμως. Στο τέλος. Το να ραβωνιάζει 50, ποιο το νόημα. Δηλαδή, 5 και καλούς, ας πούμε, και τέρμψη από 3, ας πούμε, ή και τους 5, ας πούμε. Kill your darlings. Αυτό, μου άρεσε η έκφραση αυτή, θα τη χρησιμοποιούμε. Ναι, δεν είναι. Kill your darlings. Είστε πλέον well-financed και well-positioned, με πολύ δυνατές συνεργασίες και global. Ποια είναι τα επόμενα βήματα, για τα 60 εκατομμύρια αυτά και όλο το traction που έχετε μέχρι στιγμής, what comes next? Θα δώσω άλλη μια φράση. World domination. Expansion. Αυτή τη στιγμή, θα συζητήσουμε και πιο πριν, έχουμε ήδη κάνει expand στην Ασία, με έδρα προφανώς στο Hong Kong, αλλά τώρα κοιτάμε Σιγκαπούρη, Ιαπωνία επίσης. Έχουμε ήδη κάνει, με αυτά τα λεφτά ήδη, κάναμε το expansion στο US, Σαν Φρανσίσκο, και συνεχίζουμε ουσιαστικά το expansion και στην Ασία και στο US. Και κοιτάμε και άλλα territories με βάση τους clients, τους οποίους κλείνουμε στα επόμενα
μήνες και χρόνια ουσιαστικά. Οπότε σίγουρα ένα μεγάλο κομμάτι των χρημάτων θα πάει γι' αυτό. Δεύτερο, πάλι κομμάτι των χρημάτων θα πάει στο client success. Okay. Οπότε και το expansion κατά βάση είναι μέρος του client success, γιατί θέλουμε να έχουμε presence εκεί που είναι οι client μας. Αλλά περισσότερο στο client success. Η LiveBeat είναι από τις εταιρείες επίσης, έτσι έλεγα η μοναδική, αλλά σίγουρα από τις μοναδικές εταιρείες που κάνει φοβερό investment στο client success. Δηλαδή, we will offer more benefits, more services, more support than any other company. Γιατί πολύ απλά αυτό που λέγαμε και πριν, ότι επειδή είμαστε νούμερο 1, επειδή τα πράγματα γίνονται για πρώτη φορά, προφανώς οι client μας, όταν ζητάνε 5 πράγματα, στην πραγματικότητα χρειάζονται 10 πράγματα. Και η εταιρεία θέλει να είναι Wealth Finance, να κάνει offer αυτά τα 10 πράγματα, σαν investment που κάνουμε εμείς στους client μας. Και προφανώς μετά άλλο μεγάλο κομμάτι πάει στο hiring, intensive hiring. Είστε 100 άτομα so far. Είμαστε 100, αλλά θέλουμε να γίνουμε 200 σύντομα. Οπότε όποιος ενδιαφέρεται να δουλέψει σε αυτόν τον τομέα, στείλει βιογραφικό. Κάνουμε hire σε όλους τους ρόλους. Engineering, sales, across the board, all types of engineers, front-end, back-end, machine learning, όλους. Κάνουμε τώρα που τώρα θα περάσω κάποιο χρόνο εδώ στην Ελλάδα, γιατί κάνουμε expansion του team στην Ελλάδα. Έχουμε ήδη αρκετά άτομα στην Ελλάδα, αλλά θα κάνουμε ουσιαστικά branch στην Ελλάδα. Και θέλουμε να κάνουμε hire όσους περισσότερους Έλληνες μπορούμε. Amazing. Ναι. Και έχουμε και έχουμε μεγάλο ελληνικό team που είναι και abroad, το οποίο επίσης σκέφτεται κάποια στιγμή να έρθει και να μείνει η Ελλάδα και να δουλέψει από Ελλάδα. Δίνουμε το flexibility, είμαστε fully remote σαν εταιρεία, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Ποιο είναι το opportunity που βλέπετε στην Ελλάδα? Το opportunity που βλέπουμε στην Ελλάδα είναι πολύ καλό engineering talent, loyal, έτσι. Σίγουρα συγκριτικά, εντάξει, η μισθή προφανώς είναι μικρότερη από τη Λονδίνο, οπότε συμφέρει και από οικονομικής απόψεως. Αλλά εντάξει, το ότι και εγώ είμαι Ελληνίδα, έχει πολύ καλά μυαλά κυρίως. Το talent είναι το βασικό, έτσι, δηλαδή... Έχει αρκετό καλό. Ναι, και προφανώς το ότι και εγώ, πάλι, το ότι είμαι Ελληνίδα και το ότι έχω το affinity, ξέρω, ας πούμε, το ελληνικό market, έτσι. Και ότι έχουμε όμως ήδη πολύ καλούς Έλληνες στο team, έτσι, που θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη της ελληνικής ομάδας και άτομα ήδη στην Ελλάδα. Οπότε αυτό. Amazing. Και υπάρχουν πάρα πολλοί entrepreneurs εκεί έξω που με Greek origin, πρώτης, δεύτερης, τρίτης γενιάς, δεν έχει σημασία. Που είναι spread out around the world. Εμείς σαν οργανισμός τους έχουμε κάνει όλους map. Πόσο σημαντικό είναι όλοι αυτοί να είναι connected με το ελληνικό οικοσύστημα και σε job creation. Ναι. Αλλά όχι και μόνο. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορεί κάποιος να είναι connected με το οικοσύστημα. Κοίτα να δεις, η Ελλάδα είναι, καταρχήν, η Ελλάδα κάνει πάρα πολύ invest, όχι μόνο σαν κράτος, αλλά κυρίως σαν οικογένεια, στο education. Δηλαδή είναι από τις πρώτες χώρες που έχει φοβερό education. Όλοι είναι educated, όλοι έχουν ένα πτυχίο, πανεπιστημίου, ΤΕΗ, ό,τι είναι, ανώτατης εκπαίδευσης τέλος πάντων, έτσι. Και δεν υπάρχουν δουλειές. Οπότε είναι, πώς το λένε, είναι ένα ανεκμετάλλευτο field η Ελλάδα, έτσι. Και πολλούς μπορούμε να τους κάνουμε και γρήγορα με ένα reskilling και upskilling πολύ γρήγορα. Ναι. Έχουμε, νομίζω, το μεγαλύτερο ποσοστό STEM graduates στην Ευρώπη. Ναι. Per capita. Καλά, δεν με έκαισες αφιάζει. Γιατί είναι γι' αυτό ότι το family pressure να πας να σπουδάσεις φυσικός, μαθηματικός. Και τι τους κάναμε όλους αυτούς. Ή φεύγανε στο εξωτερικό όπως εγώ, ή ανοίγανε μια καφετέρια, ή δουλεύανε για το δημόσιο. Καιρός είναι να κάνουν λίγο κάτι καλύτερο αυτά τα παιδιά. Και υπάρχει ένα οικοσύστημα το οποίο πλέον αρχίζει και δημιουργεί ένα density και ένα ίσως brand από μόνο του, οπότε να μπορείς γρήγορα... Ναι, το πρόβλημα είναι όμως και εκεί πρέπει να είναι λίγο aware και τα δύο parties, έτσι. Είναι ότι μετά την ενότητα εκπαίδευση και η ενότητα εκπαίδευση της Ελλάδας δεν έχουν το right experience. Αλλά οι εταιρείες, γι' αυτό και με τη LiveBeat δεν ανοίξαμε ουσιαστικά εταιρεία branch εδώ ή πιο νωρίτερα, γιατί δεν είχαμε ακόμα τα funds να κάνουμε εκπαίδευση, να κάνουμε training. Αλλά τώρα
έχουμε φοβερά προγράμματα τα οποία τα τρέχουμε internally στην εταιρεία, τα οποία γίνονται training σε όλα τα positions. Δηλαδή, παίρνουμε άτομα τα οποία. Δηλαδή, έχουμε φοβερά stories που μπορούμε να πούμε και άτομα που δεν έχουν ίσως και κανένα affinity ή κανένα experience, έτσι. Και τους κάνουμε, δηλαδή, σε ένα χρόνο, εντάξει, δεν υπάρχουν και οι ίδιοι. Και γι' αυτό και μένουν και στην εταιρεία, γιατί. Δηλαδή, μετά από κάποιους μήνες που βλέπουν την τρελή διαφορά, μετά από ένα χρόνο, εντάξει, το άτομο που ήταν πριν και το άτομο που είναι μετά, και από θέμα experience και από θέμα του σε τι γίνονται exposure, τα άτομα τα οποία δουλεύουν, δηλαδή αλλάζει εντελώς ο κόσμος τους. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό και το κάνουν πλέον αρκετές εταιρείες, γιατί καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένα τεράστιο skill gap. Υπάρχει, ναι. Το οποίο και στην Ελλάδα και εκ των πραγμάτων πλέον νομίζω ναι. ότι η τεχνολογία τρέχει με πολύ πιο γρήγορο ρυθμό από την εκπαίδευση. Παντού, ναι. Η εκπαίδευση is trying to catch up και οπότε μερικές φορές είναι και θέμα των εταιρείων να κάνουν fill αυτό το gap. Εμείς σαν οργανισμός προσπαθούμε να πάρουμε όλα αυτά τα onboarding processes και το upskilling των εταιρειών και να το βγάλουμε ένα βήμα πιο πριν. Οπότε να πας στα ελληνικά πανεπιστήμια, παίρνεις φοιτητές και graduates και να τους κάνεις ένα centralized, σαν national effort και να το δίνεις μετά στις εταιρείες έτοιμους για internships ή για full-time employment. Ναι, πιστεύω ότι κυρίως αυτό, γιατί μάλλον η ερώτηση είναι πώς μπορεί να γίνει αυτό καλύτερα. Internships. Η Ελλάδα δεν έχει internships. Οπότε, και θυμάμαι κι εγώ ήμουνα πάρα πολύ eager να κάνω πράγματα. Νομίζω φαίνεται και από το που έχω καταλήξει στη ζωή μου, αλλά ήμουν στο πανεπιστήμιο. Σκέψου, έκανα 2 πτυχιακές στο πανεπιστήμιο για να μπορούσα να πάρω περισσότερο experience, έτσι. Η μία ήταν με το Νάσιο που έκανε ένα ηλεκτρονικό φάκελο, ουσιαστικά. Και η άλλη ήταν ουσιαστικά στον τομέα της βιοπληροφορικής, έτσι. Και πάλι στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου μετά κατάληξα και έκανα και το μάστερ μου, για να μπορώ να κάνω life skill, γιατί να κάνεις μια βιβλιογραφική ανασκόπηση ή κάποια. Δεν είναι τώρα αυτό. Και σκέψου και τα internships που κοιτάω πίσω, ας πούμε, τα δικά μου τα internships, που δεν ήταν καν internships, ήταν σαν μέρος της πτυχιακής μου, ήταν εντελώς τραγελαφικά και γελία. Θα μπορούσε να είναι πολύ πιο high impact. Ναι, δεν υπάρχει. Δηλαδή, καμία σχέση με τα internships, ας πούμε, που κάνουμε offer τώρα. Και δεν υπήρχαν. Εγώ το ψάχνα παντού. Το ψάξα στις εταιρείες, το ψάχνα παντού. Δεν υπήρχαν. Τώρα όμως υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχουν στην Ελλάδα πάρα πολύ. Στο Λονδίνο, η Lifebit είναι μία από τις πολλές εταιρείες, έτσι. Και εντάξει. Και τώρα αρχίζουμε, ας πούμε, να κάνουμε offer, ας πούμε, το caliber του internship που άλλες εταιρείες προσφέρουν, έτσι. Πριν από 1 μήνα βρεθήκαμε στο Λονδίνο και ήρθε στα γραφεία σου να σε δω και ήσουν έτοιμη να γεννήσεις, ήσουν 9 μηνών. Ήμουνα, ναι. Έχεις κάνει ένα παιδάκι πολύ πρόσφατα. Είναι τρίτη εβδομάδα, τέταρτη εβδομάδα. Ναι. Τρίτη εβδομάδα, κοριτσάκι. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το. Καταρχάς, δεν έχουμε αρκετό female representation στο entrepreneurship overall. Ναι. Let alone και μητέρες. Και ήδη early, νέες μητέρες. Πώς βλέπεις να συνδυάζεται αυτό, ποια ήταν η εμπειρία του, γιατί εγώ θυμάμαι ότι δούλευες μέχρι τελευταία στιγμή σε αρκετά. Δούλευα μέχρι και τη μέρα που μπήκα στο νοσοκομείο, να γεννήσω, ναι. Γι' αυτό αναφέρω και στο Λονδίνο που σε είδα σε προχωρημένη γυμναστική. Πώς συνδυάζεται το motherhood με το entrepreneurship, challenges εγώ νομίζω ότι υπάρχουν και πολλά που είναι opportunities, δηλαδή σε κάνουν πιο grounded, I don't know. Πες μας λίγο την εμπειρία σου. Σίγουρα. Δηλαδή, το entrepreneurship, όπως είπα και πιο πριν, είναι way of living, είναι τρόπος ζωής, έτσι. Όταν αρχίζει να γίνεται τρόπος ζωής, αρχίζει να το συνδυάζει με όλα τα υπόλοιπα που κάνεις στη ζωή σου, έτσι. Και προφανώς η μητρότητα είναι ένα ακόμα πράγμα που, σαν γυναίκες, πολλές από εμάς θέλουμε να το κάνουμε. Όχι όλες οι γυναίκες, αλλά πολλές θέλουν να το κάνουν. Και τίποτα, απλά είναι το θέμα του πώς το συνδυάζεις. Είναι challenging, αλλά κάθε challenge brings opportunities with it. Για μένα το μεγάλο opportunity ήταν ότι με έκανε σίγουρα πιο organized, σίγουρα πιο disciplined, σίγουρα επίσης που ήταν unexpected, ας πούμε, με έκανε και πιο less risk adverse ουσιαστικά. Δηλαδή, έπαιρνε περισσότερα ρίσκα, παρότι
θεωρητικά θα πίστευες ότι θα σε κάνει πιο, ας πούμε, επιφυλακτική. Όχι, με έκανε το τύπου γιατί ήξερα ότι έπρεπε να γίνουν κάποια πράγματα σε αυτούς τους 9 μήνες που είχα. Οπότε δεν σκεφτόμουν του τύπου τόσο πολύ, ας πούμε, όχι, δεν σκεφτόμουν. Σίγουρα κάνεις το risk mitigation strategy και όλα τα σχετικά, αλλά είσαι πιο πάμε. Action-oriented. Action-oriented. We know there are the risks. Okay, how do we mitigate the risks like this? How do we do frequent check-ins to make sure that we are delivering on the plan that we are putting? Σε όλα που κάνουμε, έτσι. Ένας από τους άλλους λόγους που επίσης το fundraising μου το έκανα όπως το έκανα και πάλι καλά που το έκανα όπως το έκανα, έτσι. Γιατί έπαιρνα διαφορετικά. My board was completely different advice, ας πούμε. Και πολλοί άλλοι, έτσι. Το έκανα όμως όπως το έκανα γιατί έπρεπε να γίνει, γιατί δεν μπορώ να κάνω και αυτό. Έχουμε πάρα πολλούς clients, μεγάλη είναι η εταιρεία, κάναμε το expansion. Δηλαδή, αυτά που κάναμε, δηλαδή δεν τα ξεκινήσαμε. Όλα όσα θέλουμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή που θα κάνουμε με τα λεφτά του fundraising, τα κάναμε ήδη. Δεν ήταν ότι τα ξεκινήσαμε μετά τα 60 εκατομμύρια. Ναι. You were already busy. Yeah, we were already doing it. Already doing it, έτσι. Οπότε, και όπως λέω, πρέπει κάθε φορά focus on the opportunities and then focus on how you can better manage your time, your energy, your people around you. Όταν το κάνεις αυτό το πράγμα, όλα είναι πιο εύκολα, έτσι. Σίγουρα ήμουν και από τις πιο blessed γυναίκες, γιατί δεν είχα μεγάλα complications δεν είχα τίποτα σαν complications με την εγκυμοσύνη μου, αλλά έκανα πάρα πολύ καλό management, έτσι. Δηλαδή, μπορώ να σου πω ότι ήμουν καλύτερη CEO σαν pregnant παρά πιο πριν, γιατί κοιμόμουν καλύτερα, έτρωγα καλύτερα, έκανα καλύτερο energy management, έκανα καλύτερο time management, έκανα καλύτερο management overall, έτσι. Οπότε γενικά πιστεύω ότι ήταν πολύ καλύτερα. Φυσικά άγχωνα και λίγο τους άλλους, γιατί τους έλεγα όλη την ώρα I'm on a clock here, we need to get shit done. Οπότε... Βοηθάει πολύ αυτό πάντως. Βοηθάει πολύ, γιατί μπορούμε να ξεχυλώνουμε εύκολα στον χρόνο. Ναι, και είναι ωραίο να έχεις ένα practicality. Εδώ σταματά, έχω hard stop. Ναι. Και τώρα υποτίθεται ότι είμαι σε maternity leave, που εντάξει, εντωμεταξύ, η κορούλα μου είναι λίγο on time on budget. Ήρθε ακριβώς λίγο πριν τα Χριστούγεννα που όλα σταματάνε, που λέω εγώ. Οπότε efficient, like her mother already. Αλλά εντάξει, και τώρα που θα είμαι σε maternity leave, πάλι δηλαδή δουλεύω σχετικά πιο relax, προφανώς, έτσι. Έχω κάποιο supervision ουσιαστικά της εταιρείας. Δεν σταματάει ποτέ. Σίγουρα. It's a way of living. In a way, it's a way of living, έτσι. Αυτό. Και μετά το συνδυάζει, εντάξει. Θες όμως πολύ βοήθεια, δηλαδή δεν θα, σε όσους με ακούνε αυτή τη στιγμή, θες βοήθεια, θες χρήματα, θες support. Το board μου είναι, δηλαδή ήδη είχαμε, ας πούμε, το board meeting, το board meeting σκέψου ήταν τη βδομάδα πριν γεννήσω ουσιαστικά. Και ήδη το board μου έλεγε ότι ό,τι χρειάζεσαι και σαν εταιρεία, ας πούμε, να πληρώσουμε ουσιαστικά για help, να έχεις από εδώ, από εκεί. Και δεν πρέπει να είναι, πώς να το πω, στις γυναίκες που ακούνε εκεί έξω, δεν πρέπει να νιώθουν, ας πούμε, ντροπή, κάποια ανασφάλεια, του τύπου ότι everything is a return on investment και πρέπει να το κάνω present. Εγώ δεν χρειάζεται και καν να το πω στο board μου. Το board μου ήρθε σε μένα και μου λέει ό,τι χρειάζεσαι για να μπορείς να κοιμάσαι περισσότερο, να δουλεύεις more effectively, your daughter to be better και όλα αυτά. Δηλαδή, everything is because you need the money, you need the support, and it's fine that you need it. Δηλαδή, απόλυτα. Στο τέλος της μέρας, ποιο είναι τα outcomes, είναι πολύ συγκεκριμένα. Το outcomes είναι 2. Ένα, προφανώς για τους investors σου και για την εταιρεία, η εταιρεία να keep succeeding, so whatever it takes, ώστε να γίνει meet αυτό το outcome. Και το δεύτερο outcome, προφανώς, είναι το παιδάκι σου και εσύ να είστε καλά. Τελείωσε. Δηλαδή, από εκεί και πέρα, ό,τι χρειάζεται να γίνει αυτό το πράγμα, πρέπει να γίνει. Τέρμα. Εγώ αυτό λέω και στην οικογένειά μου. Λέω, χρειάζεται να πάρω τη μάνα μαζί, θα πάρω τη μάνα μαζί. Και σαν Ελληνίδες μπορώ να πω ότι
Έχει και αυτό της ελληνικής οικογένειας. Γενικά οι Ελληνίδες μάνες ζουν για τα εγγόνια τους, οπότε βολεύει καλύτερα η κατάσταση. Κλείνουμε όλοι μας τις συζητήσεις με μια κοινή ερώτηση προς τους καλεσμένους μας, η οποία μας φέρνει και ωραίες απαντήσεις. Τι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Outlier. Νομίζω όλοι οι επιχειρηματίες είναι outliers. Από μόνοι τους. Δηλαδή, σαν επιχειρηματίες, νομίζω επιχειρηματίες equals outliers, γιατί παίρνεις ήδη ρίσκα που the normal people will never take. Έτσι. Τώρα τον κάνει περισσότερο ο Βερνατλάου, the outlier of the outliers. Νομίζω το skill, εγώ αυτό είναι από τα skills που προσπαθώ να κάνω, έχω χρόνια τώρα προσπαθώ να κάνω master και ακόμα προσπαθώ και νομίζω ότι δεν υπάρχει. To see the opportunity in every challenge, in every risk, in every crisis, έτσι. Και μετά, make the most of those opportunities. Νομίζω αυτό κάνει κάποιον πιο outlier από τους outlier, right? Because all entrepreneurs take the risk. That already makes them outliers. And they live like that. They have a completely different way of thinking, doing, living, etc. So that's already an outlier. Even more of an outlier is the ability then to thrive in that. And what helps you thrive in that? Seeing those opportunities and making the most of them. So that's it. As they say in Texas, in a way that you can do more faster than also the others, right? Super, super. Μαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, Παναγιώτη. Να είσαι καλά.